Πώς να σώσεις τη φωνή σου νούμερο 3. Δύο πράγματα χάνουμε όσο μεγαλώνουμε. Αναπνοές και τοποθέτηση. Γι' αυτό θέλει και φυσική κατάσταση το τραγούδι. Κάτσε γιατί εδώ πάνε ανάποδα και θα μας πατήσουν. Κουλές. Ένα τρίκ για να κάνεις, για να είσαι ok. Γεια σας φιλαράκια μου. Hello. Έτσι. Πού είχαμε μείνει, λοιπόν, αποσυντονίστηκα από τις γλυκές αλλοδαπές. Πουλό. Λοιπόν, cut. Όσο μεγαλώνουμε, κάτι γίνεται με την ανάσα και την τοποθέτηση. Γι' αυτό θέλει φυσική κατάσταση, ό,τι έχουμε πει πριν, νερά κτλ. Αλλά να καταλάβει πάλι ο εγκέφαλος ότι παίρνουμε ανάσα, από το διάφραγμα σφίγγουμε τους κοιλιακούς, σπρώχνουμε, κάνουμε «α», έτσι βγαίνει ο ήχος. Με το που γίνεται αυτό, το διάφραγμα σπρώχνει τον αέρα προς τα κάτω, ο αέρας δεν έχει που να πάει, πάει προς τα πάνω, στον ουρανίσκο. Και τοποθετείται. Τώρα εδώ πώς θα το τοποθετήσεις είναι ή θα πεις, αν τραγουδάς ξένα τύπου Bruno Mars, είναι όλα εδώ πάνω. Είναι This is that ask myself that I go. Αν είσαι chest voice Elvis, Wise men say. Είναι όλο chest. Αν είσαι Βοσκόπουλος, αγωνία με λαχτάρ. Είναι που θα το βάλεις. Χατζής, πόγι με πίκρατε ζωή. James Brown, this is the man. Είναι όλα αλλάζουν μάσκα. Είναι πώς τοποθετώ τη φωνή μου. Άρα, ανάσα, σφίγγουμε τους κοιλιακούς και αρχίζουμε και μιλάμε. Τώρα, αυτή τη στιγμή που σας μιλάω, έχω πολύ αέρα μέσα μου. Αυτά. Προσοχή στις φωνάρες. Ατάλλαντες.